Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε και στη σημερινή εκδήλωση του Πολιτιστικού Σεπτέμβρη 2011 που διοργανώνει ο Οργανισμός Άθλησης και Πολιτισμού του Δήμου Κορυδαλλού. Και σήμερα στην πλατεία Αλέκου Παναγούλη και σήμερα σε αυτήν εδώ τη γειτονιά, ακριβώς γιατί φέτος ο Πολιτιστικός Σεπτέμβρης έχει ακόμη περισσότερο αποκεντρωμένο χαρακτήρα. Απλωνόμαστε σε όλες τις γειτονιές του Κορυδαλλού για να μπορούν όλες οι γειτονιές να ζωντανεύουν. Η σημερινή εκδήλωση είναι και πάλι συνδιοργάνωση με το Σύλλογο Αναγέννηση, παραδοσιακούς χορούς από την Κρήτη και από όλη την Ελλάδα, ο Ελληνικός Χορευτικός Παραδοσιακός Όμιλος και οι Δικταίοι Καστρινοί θα μας χαρίσουν μια όμορφη βραδιά και ο Σύλλογος Αναγέννηση θα μας χαρίσει και λιχουδιές και κεράσματα. Να είστε καλά που είστε εδώ. Παρακαλούμε τα μικρά παιδιά να μην έρχονται μέσα στη σκηνή την ώρα που θα χορεύουν οι χορευτές. Παρακαλώ τον πρόεδρο του Συλλόγου Αναγέννηση, τον κύριο Δημήτρη Μαρζιώτη, να έρθει κοντά μας να πει την καλησπέρα του και σας περιμένουμε όλους και στην αυριανή εκδήλωση του Πολιτιστικού Σεπτέμβρη στο Θέατρο Θανάσης Βέγκος, 3 μεγάλες χοροδίες σε μια θαυμάσια βραδιά στις 9 η ώρα με ελεύθερη είσοδο. Να είστε όλοι καλά. Καλησπέρα σας. Εκ μέρους του Συμβουλίου της Αναγέννησης του Συλλόγου της περιοχής μας σας καλωσορίζουμε. Πρέπει να δώσουμε τις θερμές μας ευχαριστίες στο Δήμο, στη Δημοτική Αρχή και στον φορέα του αθλητισμού και πολιτισμού, τον κύριο Καλούδη, που είχαμε μια πολύ καλή συνεργασία φέτος και συνδιοργανώσαμε αυτό το διήμερο, χθες με το ωραίο θεατρικό που μας χάρισε το 3ο Λύκειο του Κορυδαλλού της περιοχής μας. Και σήμερα με χορούς παραδοσιακούς. Θα ξεκινήσουν τα παιδιά από τον Ελληνικό Όμιλο παραδοσιακό, χορευτικό, και στη συνέχεια ο Σύλλογος Δικταίοι Καστρινοί θα συνεχίσουν με τα κριτικά τους. Στη συνέχεια, σας το λέω από τώρα να έχετε μια πλήρη ενημέρωση, στη συνέχεια θα χορέψει εδώ πέρα όλος ο κόσμος. Πολλά τραγούδια θα έχουμε και κεράσματα με τσιμπουράκι, ραγί και φιστικάκια. Έτσι, είναι μια ωραία βραδιά, είναι γλυκιά η βραδιά, θα πρέπει να διασκεδάσουμε για να πάμε κόντρα στις ημέρες και σε όλα αυτά που βιώνει ο λαός μας, γιατί θα πρέπει να ανατρέψουμε καταστάσεις. Αυτό μπορώ να πω μόνο, δεν μπορώ να πω περισσότερα, είναι βραδιά σε άλλο ύφος. Απλά να έχουμε μια αγωνιστικότητα, η πλατεία άλλωστε το δηλώνει, η τιμή που έχει γίνει στον Αλέκο Παναγούλη, όπου φέρει και το όνομά της, θα πρέπει έτσι να μας όλους κρατήσει σε μια αγωνιστική εγρήγορση. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα πω και άλλα μετά στο διάλειμμα, πρέπει να ευχαριστήσω και κάποιους άλλους, θα τα πω στο διάλειμμα που θα προκύψουμε, δηλαδή των 2 χωρών που θα αλλάξουν τα παιδάκια. Ευχαριστώ πολύ.